Λοιπόν, ακούσαμε το Γλάρι και γυρίσαμε παρέα με τον αγαπημένο Απόστολο Ρίζο. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους τους φίλους και τις φίλες που μας ακούνε και σε σένα βέβαια, Άγγελε. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά είμαι. Προετοιμαζόμαστε γιατί την Τετάρτη έχουμε και τη συναυλία μας εδώ στην Αθήνα στο Κύτταρο. Σωστά. Έτσι με την υπέροχη ομάδα των συνεργατών ας πούμε και ξέρεις νέα τραγούδια, νέα μπάντα, γενικά πολλά καινούρια. Οπότε αν μη τι άλλο το στοιχείο της ανανέωσης είναι κάτι που κυριαρχεί ας πούμε, ξέρεις, κατά κάποιο τρόπο. Και ανυπομονώ έτσι να συναντηθούμε και να παίξουμε και εδώ στους φίλους μας τα καινούργια τραγούδια και αυτά που αγαπάμε και ωραία θα είναι. Κύτταρο λοιπόν Τετάρτη 4 Φεβρουαρίου, έτσι? Ναι, Τετάρτη 4 Φεβρουαρίου και θα είμαστε εκεί. Και έχεις ξαναπαίξει και νομίζω και αρχές Δεκέμβρη έχεις ξαναπαίξει στο Κύτταρο. Όχι, είναι συναυλία της αναβολής γιατί τότε 4 Δεκέμβρη ήταν ο Μπάιρον που τέλος πάντων που γινόταν ο χαμός και μπράβο, διάφορα απαγορευτικά και γενικά ό,τι γινόταν εκείνη τη μέρα αναβλήθηκε. Και η ημερομηνία που βρήκαμε έτσι που να μας βόλευε σε γενικές γραμμές ήταν τώρα 4 Φλεβάρι. Τυχαίνει να είναι 4 εκείνο Δεκέμβρη, τώρα 4 Φλεβάρι. Σωστά. Οπότε αυτή είναι η συναυλία. Άρα λοιπόν θα έχουμε Τετάρτη 4 Φεβρουαρίου στο Κύτταρο. Τι ώρα? 9.30 θα ξεκινήσουμε. Οπότε κατά 9 παρατέρα το 9 καλό είναι κάποιος ας πούμε, να έρχεται σιγά σιγά προς το χώρο. Τέλεια. Θα το πούμε πάλι και στη συνέχεια, θα το ξαναθυμίσουμε φυσικά το live. Και έχουμε λοιπόν και μια πρόσφατη δισκογραφική δουλειά, Ασκήσεις Τρυφερότητας. Ομολογώ ότι ο τίτλος είναι έτσι λίγο ιδιαίτερος και πολύ όμορφος παράλληλα. Ναι. Και θέλω να σε ρωτήσω λοιπόν για να ολοκληρώσω την ερώτηση, είναι η τρυφερότητα κάτι, μια λύση μάλλον σε όλα αυτά που ζούμε? Κοίταξε, νομίζω ότι σε αυτή την ανεκδιήγητη πραγματικότητα που εντείνεται όλο και περισσότερο τα τελευταία χρόνια, ξέρεις και που έχει όλα αυτά τα στοιχεία που δεν χρειάζεται να τα ονοματίσουμε τώρα, γι' αυτό και βάζω και τη λέξη ανεκδιήγητη, γιατί είναι ακόμα και κακές έννοιες χάνουν λίγο το νόημά τους με όλα αυτά, δηλαδή ξεπερνιούνται με έναν τρόπο. Με την αρνητική έννοια το λέω αυτό και δεν είναι αρκετές για να περιγράψουν όλο αυτό το παρανοϊκό κλίμα. Εγώ κοίταξε να σου πω κάτι προσωπικά κάποια στιγμή και πριν λίγα χρόνια ας πούμε, που με όλα αυτά που συμβαίνανε και στα δικά μας εδώ, αναφέρομαι και στη χώρα μας, θύμωνα γενικά προσπαθούσα να βρω έναν τρόπο λίγο να μην το κάνω. Ξέρεις, και χαρακτηριστικά, ας πούμε, με βλέπαν φίλοι μου στον δρόμο, τι κάνεις εσύ Απόστολε, και μου έρχεται μια μέρα, ας πούμε, και λέει ασκήσεις τρυφερότητας. Δηλαδή προσπαθούσα λίγο να μην χάσω την επαφή με τον εαυτό μου και το καλό στοιχείο μέσα μου, να μην σκληρύνω, να μην κουμπώσω, όλο αυτό που συμβαίνει γενικότερα. Οπότε αυτός ο τίτλος, εντάξει, είπες και εσύ και σε ευχαριστώ που σου αρέσει, που σου φαίνεται έτσι και όμορφος κτλ. Αλλά για μένα είναι πέρα για πέρα αληθινός. Αυτό λοιπόν, αυτή η απάντηση στο τι κάνεις έγινε και ο τίτλος αυτού του άλμπουμ και τα τραγούδια αυτά, τα 11 τραγούδια έτσι αποτελούν κομμάτια του. Και είναι έτσι μικρές όλες ας πούμε κατά κάποιο τρόπο στιγμές στο χρόνο που είναι και λίγο θέσεις. Θέσεις και προς τον εαυτό μας αλλά και προς τον διπλανό μας, γιατί σε όλο αυτό κυρίως το κλίμα αυτό που κινδυνεύει πολύ είναι η σχέση μας με τους κοντινούς ανθρώπους. Δηλαδή ξέρεις όλο αυτό το ζωφερό κλίμα που μας δηλητηριάζει ακόμα και αν έχουμε και άμυνες και οτιδήποτε άλλο, μπορεί να μας φέρει σε σημείο δυσάρεστο να την πληρώσει ένα αγαπημένο μας πρόσωπο, στα νεύρα μας που θα βγουν, στο θυμό μας που θα βγει για κάτι άλλο και βέβαια και στον εαυτό μας θα πρέπει να είμαστε τρυφεροί καταρχάς στον εαυτό μας και στο διπλανό μας. Δηλαδή είναι μια πράξη επαναστατική τη θεωρώ. Την τρυφερότητα. Και μας δίνει και αυτό το κατάλληλο βήμα, θεωρώ, και τη ματιά να έχουμε δυνάμεις. Θεωρείς υπάρχει ακόμα ανθρωπιά ή υπάρχει ανθρωποφαγία? Κοίταξε να δεις τώρα. Δεν μπορώ να σου απαντήσω ως δηλαδή ή το ένα ή το άλλο. Σίγουρα θεωρώ ότι υπάρχουν όλα. Υπάρχουν και τα δύο. Το θέμα είναι όμως τι δεν πρέπει να μας συμβεί. Γι' αυτό και η τρυφερότητα είναι η γέφυρα προς την ανθρωπιά. Είναι η λύση. Βέβαια δεν είναι η λύση. Είναι το μοναδικό νομίζω
που κινδυνεύει και πρέπει διαρκώς να υπενθυμίζουμε στο να μην χαθεί. Σωστό. Τώρα πώς γίνεται αυτό? Γίνεται με άσκηση. Ασκήσεις τρυφερότητας. Ξέρεις, γιατί ας πούμε, εντάξει, οι νεότεροι δεν ξέρω, εγώ τώρα, ξέρεις, υπάρχει και μια ηλικία πια, και το λέω αυτό με ποια έννοια, ότι οι εμπειρίες ζωής και διάφορα, ξέρεις, βαραίνεις κι εσύ, όπως περνάει ο χρόνος. Οπότε μέσα σε αυτό το πλαίσιο θέλει εξάσκηση για να μην γίνει η καρδιά σου πέτρα. Ναι, με όλα αυτά που συμβαίνουν. Αυτό πήγα να σου πω, και με όσα συμβαίνουν δεν είναι και ότι πιο εύκολο, έτσι. Δεν είναι. Αλλά δεν έχει και σημασία αν είναι εύκολο ή δύσκολο. Είναι σχεδόν μονόδρομος, θεωρώ. Αλλιώς δεν το που καήκαμε. Δηλαδή, γιατί μετά στην ερώτησή σου θα καταλήξει να υπάρχει μόνο το άλλο. Σωστό. Και αυτό δεν πρέπει να επιτραπεί. Και σε μια χώρα που πιστεύω ότι πάει από το κακό στο χειρότερο, έτσι. Ναι, βέβαια. Όπως λέγει ένας φίλος, ας πούμε, το σίγουρο είναι ότι η αυριανή μέρα θα είναι χειρότερη. Ναι, και νομίζω ότι έχει και δίκιο. Με αυτά που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια, πραγματικά. Εντάξει, ναι, τώρα από εκεί και πέρα νομίζω ο καθένας νομίζω θα πρέπει να προσπαθεί, δηλαδή ακόμα και αν κάνει υπερβάσεις, να κρατάει οτιδήποτε είναι αληθινό και όμορφο και ανθρώπινο ζωντανό. Καταρχάς στον προσωπικό του χώρο και όπου κινείται, σαν ένα ελάχιστο, αν θες, το οποίο είναι όμως και μέγιστο σαν πράξη. Πάμε λίγο να μου πεις για τραγούδια, γιατί θέλω λίγο να σταθούμε σε 3 συγκεκριμένα τραγούδια. Το Γλάρι λοιπόν που ακούσαμε, ναι. θέλω να μου πεις λίγο περισσότερα. Καταρχάς είναι ποίημα, έτσι. Κοίταξε, τα τραγούδια αυτού του άλμπουμ είναι σε μουσικές στίχους δικούς μου, εκτός από 3 τραγούδια που είναι της αγαπημένης μου στιχουργού, της Τάμι Τσβέκου, και ένα από αυτά είναι η Γλάρι. Όπου η Γλάρι πράγματι είναι ένα ποίημα. Κάποια στιγμή που το είχε γράψει, το είχα δει και κατευθείαν έτσι, πώς να το πούμε, με ρούφηξε. Και είναι ένα τραγούδι που το αγαπώ πάρα πολύ. Και επίσης, ας πούμε, είναι ένα τραγούδι που το αφιερώνουμε και στα παιδιά της Παλαιστίνης. Ναι, τώρα τα υπόλοιπα τραγούδια, ποια είναι τα άλλα 2 που ήθελες να με ρωτήσεις? Θέλω να σε ρωτήσω για τους ξένους. Ναι. Και θέλω και λίγο να σταθούμε στα τρένα. Οκ. Κοίταξε, οι ξένοι είναι ένα κομμάτι, νομίζω, που τα ζευγάρια, τα ερωτευμένα ζευγάρια, 2 άνθρωποι που βρεθήκανε με το όραμα, αν θες, του έρωτα, το λαχείο που λέμε, και παίρνω την καλύτερη των περιπτώσεων, γιατί όλο το κλίμα που περιγράφεται και στο κομμάτι συμβαίνει και σε όλα τα ζευγάρια. Αλλά πόσο μάλλον σε αυτές τις καλότυχες περιπτώσεις που η φθορά της σχέσης και ξέρεις, η κατάσταση, ας πούμε, φέρνει κάποια στιγμή ένα είδος που μπορεί να νιώθεις ένα είδος αποξένωσης. Εκεί βέβαια το τραγούδι λύνεται και λέει χαρακτηριστικά στο ρεφρέν, ας πούμε, ξένοι και οι δυο μας ξένοι, άλλη μια νύχτα πάει χαμένη. Μην ξεχνάς το θαύμα που μας δένει, θα είμαστε και 2 χαμένοι. Το θαύμα που ενώνει 2 ανθρώπους είναι πάντα εκεί και αυτό θέλει, αν θες, διαρκώς την προσπάθειά μας, όταν εμπνεόμαστε να το κάνουμε, και αν δεν εμπνεόμαστε μπορεί να είναι λόγοι άλλοι, και εκεί πέρα πρέπει να είναι πολύ ξεκάθαρη η ματιά μας, αν υπεραιζόμαστε από την πραγματικότητα που λέγαμε πριν ή οτιδήποτε άλλο, για να μην την πληρώνουν οι δικοί μας άνθρωποι. Αυτό. Και θέλω τώρα να μου πεις για τα τρένα. Τα τρένα είναι αφιερωμένο στα 57 θύματα του εγκλήματος των Τεμπών. Της δολοφονίας, θα πω εγώ, των Τεμπών. Και παίρνω λοιπόν το στίχο σου που λέει «Σε τρένα χωρίς επιστροφή», και θέλω λίγο να μου πεις, αυτό το «ζούμε από τύχη» που ακούστηκε από τη δολοφονία των Τεμπών και μετά, ισχύει τελικά σε αυτή τη χώρα? Εγώ θα το αλλάξω λίγο αυτό και θα σου πω το εξής. Ζούμε στη χώρα που είναι του να μη σου τύχει. Όχι ζούμε από τύχη οτιδήποτε άλλο. Γενικά είναι να μη σου τύχει κάτι. Και σε οποιοδήποτε επίπεδο, έξω στην κοινωνική, πολιτική ζωή μιλώντας, δηλαδή γενικά, έτσι, αναφέρομαι και στις δουλειές και σε αυτά και τα λοιπά, στις υποχρεώσεις και οτιδήποτε άλλο. Γενικά εύχεσαι να μη σου τύχει.
Γιατί άκρη βγάζει δύσκολα, μιλάμε για την πλήρη διάλυση. Εγώ δεν έχω διαφορετική εικόνα από τη χώρα. Διαρκώς. Δηλαδή, μιλάμε για μια απόλυτη διάλυση. Οπότε η απάντησή μου είναι ξεκάθαρα στη χώρα του να μην σου τύχει. Όχι ζούμε από τύχη, όχι αυτά κτλ. Να μην σου τύχει. Και το μέχρι τέλους που ακούγεται για αυτή την υπόθεση, ρε, εσύ, το πιστεύεις σε αυτή τη χώρα, ότι η δικαιοσύνη υπάρχει? Το μέχρι τέλους θα πρέπει να είναι έτσι κι αλλιώς. Η δικαιοσύνη, αν δεν υπάρχει, θα υπάρξει. Κάποια στιγμή θα υπάρξει. Θα πρέπει. Τουλάχιστον δεν είναι κάτι το οποίο όλοι μας ευχόμαστε. Σίγουρα. Πρέπει να προσπαθήσουμε γι' αυτό, ας πούμε, ή να είμαστε δίπλα όσους αγωνίζονται, ας πούμε, για αυτό το αίτημα. Το αυτονόητο, έτσι. Τώρα συζητάμε για τα αυτονόητα. Αυτό είναι το τραγικό, νομίζω. Άλλο ένα στοιχείο που δείχνει, ξέρεις, όλο αυτό με τα αυτονόητα είναι χρόνια που αρχίζουν και ξυλώνονται. Απλά τώρα είναι απροκάλυπτο πια. Ας πούμε, το βλέπεις, έχει χαθεί το αυτονόητο και δεν μπορούμε να συνοηθούμε. Αλλά εντάξει, είναι μια περίοδος ζήμωσης γενικά και εκεί πέρα θέλει ξεκάθαρα, ας πούμε, τουλάχιστον ο καθένας να έρθει σε επαφή με αυτό που θεωρείται αυτονόητο και θα καταλήξουμε ξανά στη σημασία που έχει το να είναι ο άνθρωπος πρώτος και μετά όλα τα άλλα. Ακριβώς. Πάμε λίγο να γυρίσουμε λοιπόν τώρα στο Λεύσον, το θυμίσουμε πάλι. Την Τετάρτη που μας έρχεται, 4 του μήνα, στο Κύτταρο. Ναι. Ασκήσεις τρυφερότητας. Για όλα αυτούς τους λόγους που εξηγήσαμε, λοιπόν, νομίζω ότι χρειάζεται να ξεκινήσουμε ασκήσεις τρυφερότητας. Ναι, θα παίξουμε να προσθέσουμε και πρώτη φορά στην πραγματικότητα στην Αθήνα τα τραγούδια του νέου άλμπουμ. Αλλά βέβαια και τα παλιότερα, έτσι, αγαπημένα, με μια άλλη φρέσκια ματιά από τους υπέροχους μουσικούς συνεργάτες, έτσι, που θα είμαστε επί σκηνής. Και εγώ ανυπομονώ και όλοι μας ανυπομονούμε, από εμάς τουλάχιστον, έτσι να συναντηθούμε με τους φίλους και τις φίλες και να περάσουμε, να φύγουμε διαφορετικοί από ό,τι θα μπούμε στο κύτταρο. Αυτό. Πολύ σωστό. Γενικά ο δίσκος, από ό,τι κατάλαβα, ο Ασκήσεις Τρυφερότητας, είναι ένας δίσκος DIY, δηλαδή το δεν κάνεις μόνος στην ουσία, έτσι. Ναι, έμπλεξα με αυτό. Ξέρεις, ήταν κάτι το οποίο το είχα λίγο χρόνια που το έλεγα να το κάνω. Και έτσι έγινε και ασχολήθηκα πολύ με το θέμα, έτσι, της παραγωγής και της ηχοληψίας, μελετώντας, εννοώ, δηλαδή, ξέρεις, για μεγάλο διάστημα. Νομίζω ότι αν μετρήσω τις ώρες δεν μπορώ να τις υπολογίσω που έχω φάει. Και επίσης, έτσι, υπέμειναν το μαρτύριο, ξέρεις, και εδώ πέρα στο χώρο το προσωπικό που έχω στο Διάκη, η οικογένεια, και εντάξει, τους ευχαριστώ δημοσίως γι' αυτό που έγινε πραγματικότητα. Ναι. Και το χάρηκα πάρα πολύ, ξέρεις, όταν έχεις και έναν ήχο στο κεφάλι σου, λίγο συγκεκριμένο, και αυτό, ξέρεις, πάντα επειδή έτυχε να είμαι και σε κάθε ηχογράφηση που γινόταν, σε κάθε δίσκο, πάντα δίπλα στους ηχολήπτες, εκεί, σε όλη τη διαδικασία που γινόταν, ήταν κάτι που με μάγευε, να σου πω την αλήθεια, έτσι. Και αυτό είναι το ένα στοιχείο. Το άλλο είναι ότι κατάλαβα από την όλη διαδικασία ότι σου δίνει και πάρα πολλά στοιχεία και πάνω στις άλλες ιδιότητες. Δηλαδή, έχω γίνει και καλύτερος κιθαρίστας και νομίζω τραγουδάω και καλύτερα. Γενικά, δηλαδή, όλα είναι σαν συγκοινωνούντα δοχεία. Και είναι ένα πεδίο δράσης που τουλάχιστον, ας πούμε, ως ένα σημείο, είναι καλό να το γνωρίζουν όλοι όσοι παίζουν ένα όργανο, για παράδειγμα. Ο ήχος είναι μια φοβερή κατάσταση και ξέρεις, τι να λέμε τώρα, θα αρχίσουμε να λέμε πολλά, νομίζω, θα κουράσουμε τους φίλους μας. Άρα φαντάζομαι θα συνεχιστεί αυτό, έτσι. Κοίταξε, σίγουρα είναι κάτι που συνέβαινε, απλά δεν ολοκληρωνόταν εδώ, ξέρεις. Δηλαδή, μπορεί να πήγαινα κάπου αλλού σε ένα άλλο στούντιο με συνεργάτες να το ολοκληρώσουν, που εμπιστευόμουν. Όπως και στο άλμπουμ αυτό, δηλαδή, η βοήθεια του Γιάννη Παξεβάνη, έτσι, πολύ σημαντικού ηχολήπτη, που είχαμε κάνει και τα 2 κομμάτια που είχαν κυκλοφορήσει ως single αρχικά πριν εκεί εποχή καραντίνας από αυτό το άλμπουμ. Βάλαν τις ράγες στο τρένο, δηλαδή, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Θα δανειστώ αυτή την έκφραση. Και
Και έτσι νομίζω όλα πήγαν κατευχήν, τουλάχιστον έγινε ένα άλμπουμ που εγώ προσωπικά το συγκεκριμένο το αγαπώ πάρα πολύ. Σίγουρα, φαντάζομαι τώρα. Και μόνο οι ώρες που πέρασες στο στούντιο εκεί, στο σπίτι. Ναι, παίζοντας, ξέρεις, και τα όργανα έχω παίξει πάρα πολλά. Δηλαδή, ναι, εντάξει, δεν λέμε για τις κιθάρες που πάντα παίζω στους δίσκους, αλλά και τα υπόλοιπα όργανα σε κάποια κομμάτια. Έχεις παίξει ήταν μια διαδικασία πολύ δημιουργική, δηλαδή, ξέρεις, το χάρηκα και ως παιχνίδι. Έπαιξε δηλαδή και μπάσο, ας πούμε, και drums. Τι όργανα έπαιξες? Στους γλάρους έχω παίξει τα πάντα. Τέλειο. Που ακούσαμε, ναι. Ναι, κιθάρες, ναι, σε όλα τα υπόλοιπα, αλλά ναι, και μπάσα σε κάποια κομμάτια, ναι. Βέβαια, εντάξει, υπήρχαν και έτσι σε κάποια συνεργάτες εξαιρετικοί, όπως η Λένα Χατζηγρηγορίου στο Βιολικές Φλογέρες, σε 2-3 κομμάτια μπάσο Θοδωρής ο Κουέλης, συνεργάτης μου και στα live, έτσι, χρόνια που παίζαμε. Ο Νίκος Κασαβέτης, ο ντράμερ, ο Γιώργος Κατσάνος, ναι, εκεί υπάρχει έτσι υπήρχε ένας πυρήνας έτσι και συνεργατών, έτσι νομίζω, που με τα παίξηματά τους τέριαζε στο όλο κλίμα. Λέμε για τις ασκήσεις τρυφερότητας, καινούργια τραγούδια υπάρχουν όμως. Καινούργια τραγούδια υπάρχουν, αλλά ξέρεις, εγώ είμαι επειδή είμαι βιωματικός τύπος. Σωστό. Μπορεί να έρθει κάτι που με απασχολεί και να προκύψει κάτι, αλλά μέχρι να ολοκληρωθεί συνήθως περνάει καιρός. Ενώ δηλαδή μπορεί να μου φταίει μια λέξη ένα τραγούδι, ας πούμε. Δεν θα βγει. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, τη ζωή των τραγουδιών τη ζω μέχρι να θεωρήσω ότι έχουν ολοκληρωθεί. Όταν φύγουν από το στούντιο, νιώθω σαν να μην είναι δικά μου. Πώς το πω. Δηλαδή δεν ξέρω τι συμβαίνει. Τα παρακολουθώ κι εγώ και χαίρομαι όπως μπορεί να χαιρόταν ένας ακροατής. Αλλά πριν τη ζω πάρα πολύ έντονα τη διαδικασία. Λένε κάποιοι, ας πούμε, άντε, τραγούδι είναι παιδιά μας. Για μένα δεν είναι μέχρι την ώρα που θα τελειώσουν και θα μπουν στο στούντιο για να βγουν. Ξέρεις, δηλαδή, ας πούμε. Τα έχω μεγαλώσει, τα έχω δει μεγάλους στην ενήλικη ζωή τους, όλο αυτό κτλ. Παππούδες, φιλεολόγους κτλ. Ναι, οπότε μετά κατά κάποιο τρόπο είναι σαν να βλέπω ένα είδος ανάστασης από αυτά, ξέρεις. Υπάρχει κάποιο τραγούδι που ήταν έτοιμο αλλά δεν βγήκε για κάποιο λόγο? Όχι, γιατί... Όχι, δεν θα έλεγα. Ξέρεις, μήπως άλλαξε κάτι, οτιδήποτε και έμεινε, ξέρω εγώ. Αν ήταν έτοιμο, ξέρεις, τα ολοκληρώνω λίγο κάποια πράγματα όταν έρχεται η ώρα τους κιόλας. Δηλαδή, οι ασκήσεις τρυφερότητας είχαν ένα πυρήνα τραγουδιών, αλλά τα υπόλοιπα ήταν κάποια που τα σκεφτόμουν ότι θα είναι σε αυτό το άλμπουμ και τελειώσαν στην πορεία. Ναι. Και όταν τελειώσαν και αυτά, δηλαδή, γιατί ήταν εξ αρχής το πλάνο να είναι αυτά τα τραγούδια, αυτό είναι το κόνσεπτ, ας πούμε, όταν τελειώσαν και αυτά ήταν η στιγμή που μπήκε η τελεία. Ή άνω τελεία, γιατί έτσι κι αλλιώς το τραγούδι είναι μια δυναμική κατάσταση. Δηλαδή, ξέρεις, και επειδή έχουμε και τη χαρά του live, ας πούμε, ξέρεις, όλα αυτά μετά δυναμώνουν με άλλο τρόπο, ξέρεις. Αυτό συμβαίνει γενικότερα, δηλαδή και με τα τραγούδια και τα παλιότερα, μέσα στα χρόνια αποκτούν και μια άλλη διάσταση από τις πρώτες εκτελέσεις. Αλλά αν μη τι άλλο, οι πρώτες εκτελέσεις τη δεδομένη χρονική στιγμή που συμβαίνουν, το ρούχο που φοράνε, εγώ προσωπικά θέλω να είναι αυτό που νομίζω ότι τους ταιριάζει, και αυτό νομίζω τώρα, αυτό προσπάθησα να κάνω σε αυτό το άλμπουμ, και γι' αυτό και είχα λίγο την επιμέλεια συνολικότερα. Τέλεια. Και κλείνοντας, πριν θυμίσουμε πάλι και το live στο κύτταρο, θέλω να σε πάω λίγο σε ένα άλλο αγαπημένο μου τραγούδι που έχεις με μια συνεργασία. Εκεί στη Σύρο θα σε πάω, στο παιδικό τραγούδι. Ναι. Επειδή πάει λίγος καιρός που είχα φιλοξενήσει και το Λάγνη εδώ σε αυτήν την εκπομπή και μου είχε πει για μια μαγική συνεργασία, θέλω έτσι και τη δική σου πλευρά, γιατί τη δικιά του την άκουσα. Ναι, έτσι είναι. Με τον Χρήστο, τον ταλαντούχο αυτό άνθρωπο, ας πούμε, είχαμε βρεθεί στο αφιέρωμα που έκανε η Λίνα Νικολακοπούλου και τον Μάρκο Παπακάρη στο Ηρώδειο. Τότε ως νέα τάξη πραγμάτων ήταν και τα παιδιά και παίζανε μια διασκευή που είχαν κάνει στον Παπακάρη. Και μετά το Ηρώδειο ήταν η συναυλία στο φεστιβάλ Σάνι, απάνω στη Θεσσαλονίκη, απ' έξω, στη Χαλκιδική. Όταν
γυρίσαμε, θα έτυχε να πηγαίνω κι εγώ στη Σύρο, οπότε θα ταξιδεύαμε μαζί. Περιμένοντας το καράβι στο σπίτι του Χρήστου που τότε έμενε στον Πειραιά, έβαλε. Συζητάγαμε και εντάξει, όλοι γελάγαμε, όλα αυτά κτλ. Υπήρχε έτσι, σαν να γνωριζόμασταν χρόνια τέλος πάντων. Και πώς, ξέρεις, ήταν λίγο αυθόρμητο, ας πούμε. Τι θα μπορούσαμε να κάναμε εμείς τώρα, hip hop, ξέρεις, εγώ δηλαδή, αυτό κτλ. Μου λέει, να σου βάλω να ακούσει κάτι. Και βάζει, είναι ένα τραγούδι το οποίο το είχε γράψει το είχε ξεχωρίσει ο Χρήστος, ξέρεις, και είχε βάλει στίχους για να το στείλει σε μια κοπέλα, τέλος πάντων, ας πούμε, όπου το κομμάτι αυτό ήταν ένα κομμάτι ενός φίλου μου, του Νίκου Κολάρου. Και βάζει το παιδικό τραγούδι. Και λέω, αυτό λέω είναι του φίλου μου του Νίκου. Λέει, σοβαρά, λέει, και τα λοιπά. Και παίρνω τηλέφωνο τον Νίκο, λέω, εδώ έχει κάνει κάτι πολύ ωραίο, ας πούμε, ο Χρήστος που σκέφτεται και τα λοιπά, θα σου αρέσει πάρα πολύ, ξέρεις, ας πούμε. Μπήκαμε σε μια πολύ δημιουργική διαδικασία επίσης και το χαρήκαμε πολύ με τον Χρήστο και έκτοτε, ας πούμε, είναι και άνθρωπος κοντινός μου, φίλος μου. Είναι φίλος μου, ανήκει στους φίλους μου. Εννοείται. Τέλεια, πώς να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ για την κουβέντα. Και εγώ. Καλή συνέχεια να πω. Και τρυφερότητα, παιδιά. Τρυφερότητα, μπράβο. Τώρα μας έδωσες έτσι την μαγική λέξη, νομίζω, τρυφερότητα. Και καθαρή ματιά. Έτσι. Λοιπόν, Τετάρτη, 4 Φεβρουαρίου, στο Κύτταρο, Απόστολος Ρίζος, σε ασκήσεις τρυφερότητας. Να είστε καλά. Ελπίζω να ανταμώσουμε και έτσι να τραγουδήσουμε και να περάσουμε όμορφα και να φύγουμε αλλιώς από ό,τι μπήκαμε. Εννοείται. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε ξένοι. Πάμε. Να είστε καλά.